I put my arm around, show you how strong I am. Αφορμή μεγάλη συζήτηση που είχαμε χθες για τη χρήση των φίλτρων. Εγώ χρησιμοποιώ πολλά φίλτρα και πολλά από αυτά ήταν πάτημα βίντεο να γίνουν viral. Αν εμφανιζόμουν μπροστά σε 10-20 άτομα που τα γνωρίζω, είναι φίλοι μου και ξέρω πώς θα αντιδράσουν, μάλλον δεν θα με νοιάζει καθόλου. Όταν όμως εμφανίζεσαι δημόσια και δεν ξέρεις πώς βλέπει στην άλλη άκρη, ο καθένας μετά μπορεί να μπει και να σχολιάσει αρνητικά την εικόνα σου. Όμως εσύ θέλεις να ακουστεί η φωνή σου, θέλεις να αναδείξεις τη δουλειά σου, τις υπηρεσίες σου, θες να χρησιμοποιήσεις τα social ως μέσο για να το κάνεις αυτό και σε σταματά η γνώμη των άλλων και τα φίλτρα σου δίνουν αυτοπεποίθηση για να βγεις μπροστά σε αυτό εδώ, γιατί δεν είναι κάτι απλό, θέλει θάρρος. Θέλει να ξεπεράσεις πολλά πράγματα, γιατί γίνεσαι ευάλωτος και δίνεις δικαίωμα στον καθένα να σχολιάσει αυτό που εσύ δείχνεις, αυτό που εσύ λες, να πει τη γνώμη του και πολλές φορές τη λένε με μεγάλη αγένεια, με κακία και πρέπει να είσαι πολύ δυνατός και έτοιμος να αντιμετωπίσεις όλο αυτό. Τώρα, αν ένα φίλτρο σε βοηθά και σου δίνει αυτοπεποίθηση και σε οθεί να το κάνεις αυτό πιο σύντομα, τότε ναι, να χρησιμοποιείς τα φίλτρα, γιατί ούτως ή άλλως μην ξεχνάς, μέχρι τώρα και μέχρι πριν τα social media και στην τηλεόραση όλοι αυτοί που έβγαιναν, μην νομίζεις ότι δεν χρησιμοποιούν ένα κάρο make-up, φίλτρα και πολλά άλλα για να βελτιώσουν την εικόνα τους.